Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Με Stumble Guys. Δεν έπαιξα τώρα Stumble Guys για κάτι μήνες, πω. Έρχεται και τα Χριστούγεννα, συγγνώμη που δεν έκανα βίντεο για πολύ καιρό. Επειδή είχα πολλά πράγματα να κάνω, είχα και σχολείο και όλα αυτά. Αλλά σίγουρα. Λοιπόν, ας δούμε τι θα μας πετύχει. Κανονικό. 5 gems. Πάντα είναι και λογικό που παίρνουν αυτά. Τέλος πάντων. Ωραία. Έχω λίγο lag γιατί δεν ξέρω. Πρώτη φορά μου παθαίνω αυτό το πράγμα. Άντε βρε, τι πας έτσι. Κάτι γίνεται με αυτό το lag που γίνεται. Hello. Μια χαρούλα. Ωραία, όχι, κάτσε να αλλάξω το σκηνή. Μια χαρούλα. Θα πάρω τον Mr. Beast. Ωραία. Όταν ήμουν πιο μικρός έπαιξα αυτό το παιχνίδι. Κάπου 11-10 χρονών, κάπου εκεί έπαιξα αυτό το παιχνίδι. Δεν θυμάμαι καλά. Μη μου λες. Αφού. Τι πάει έτσι. Ωραία. Δεν ξέρω γιατί έχω lag. Λαγκάρι. Μη ρωτάτε για το όνομα. Treat me like Reggie. Don't give me dirty. Vamos. Ωραία, easy. Μπρο, τι ωραίο σκηνή έχει όλος. Πολύ easy, πολύ easy. Γιατί απλά δεν πήδηξα. Μπρο. And I... Όχι, ρε φίλε, γιατί είναι τόσο άχρηστος. Ναι, έχασα. Άι. Όχι, ρε φιλαράκο το καλό. Άντε ρε να... Συγγνώμη απλά. Ξεχνάτε αυτό, απλά ήταν ένα ζέσταμα. Δεν ήταν τίποτα, ήταν ζέσταμα. Δεν είδατε τίποτα. Μου κάνεις πλάκα. Τι πας. Μια χαρά έχω ίντερνετ. Άρα δεν έχω πατέρια. Έχω 11 πατέρια. Μπαμ. Τι γίνεται. Άντε βρε. Βαριέμαι. Ωραία, γιατί. Σωστή. Μήπως γίνεται κάτι στο πάρτι μας. Στα friends. Δεν είναι κανένας online. Μου αρέσει. Ωραία, αντιθέτως. Ωραία. Παιδιά, έχουμε άλλες 4... Τι λέω. Έχουμε άλλες 2 μέρες μέχρι τα Χριστούγεννα. Επειδή δεν θα κάνω βίντεο τα Χριστούγεννα, μπορεί, δεν ξέρω. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα από τώρα, επειδή δεν ξέρω αν θα κάνω βίντεο. Και σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα, να περάσετε πάρα πολύ καλά. Και ναι. Ωραία. Ας κάνω
Κάτι trickshot. Α, κάτσε. Είχα και το τέτοιο. Παγαλά. Μια, τέτοια. Να σου πω τι άλλα είναι. Όλα αυτά. Νομίζω είναι η ώρα να μπούμε. Μια χαρά. Στα καλά. Ωραία. Μπρο, γιατί έχω τα graphics τόσο. Κάτι δεν θα πω. Γι' αυτό έχω τόσο lag. Τέλος πάντων. Έλα, σε παρακαλώ να πετύχει κάτι καλό. Πρώτη φορά πετύχω αυτό. Τι γίνεται εδώ. Μπορώ να ξέρω τι γίνεται. Καρκαρίες. Άρεσε. Απλά έπρεπε να κάτσω πάνω στο καράβι. Τι φάση μπορεί να είναι. Ένα λεπτό θα πατήσω παύζα. Μια χαρούλα μπήκαμε. Ωραία. Χριστέ μου. Χριστέ μου. Τι είναι αυτό. Μπορείς να μου πεις. Μια χαρούλα, δεν καταλάβαινα τίποτα. Νομίζω συγγνώμη, είναι σαν το δεύτερο τέτοιο μάπ. Με τις τρίτρα. Ω, ντριφτάκια, το έχω και βόμβα. Έτσι θα πάμε στη βόμβα. Πώς πέρασε. Πάει καλά. Γιατί τι κάνετε. Έλα, Stumble Guy. Κάνε φεύγω. Θα ό,τι να είναι. Αλλά χάσω. Δεν θα μιλήσω. Επειδή και εγώ θα χάσω, σου λέω. Μπορεί. Δεν ξέρουμε ακόμα. Κανονικό μπλόκαρε. Ωραία. Άμε σπρώξεις. Θα σε βομβαρδίσω με τα αεροπλάνα μου. Έχω ένα φίλο που έχει πολλά αεροπλάνα και θα σε βομβαρδίζει. Το λένε Μανώλη. Το ήξερες αυτό. Να το ήξερες αυτό. Να το ήξερες. Το ρίσκαρα αυτό. Το ρίσκαρα πολύ. Δεν πρέπει να πάω εδώ που είναι πολύ. Τέλεια. Αυτό είναι μαμί. Φοβάμαι. Don't fall. Easy. Νομίζω.
Γκολ. Θα με τριφάρω λίγο. Φαντάσου αν αυτά τα τέτοια, εδώ, θα ήταν laser όλα αυτά και δεν έπρεπε να τα κουμπάμε. Φαντάσου. Όχι, μπαταρία. Καλά, είμαι βλάκας. Είμαι πίσω. Μια χαρούλα. Όχι. Ouch. Μια χαρούλα. Ouch. Ωραία. Μια χαρούλα. Μπρο. Φάση. Μισώ αυτά τα πράγματα. Έχασα. Όχι. Δεύτερη θέση. Μόλισε. Καλά παιδιά, επειδή τελειώνει και η μπαταρία, τα λέμε σε άλλο βίντεο. Καλά είμαστε γεμάτοι. Η φάση. Καλά Χριστούγεννα. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα. Καλέτε. Προσοχή σας παρακαλώ. Με κάτι κρέας. Σήμερα είναι η πιο σημαντική μέρα της χρονιάς που φεύγει. Θέλω να δώσετε τον καλύτερό σας σε αυτό. Και να είσαστε συγκεντρωμένοι εδώ. Και να σκεφτόμαστε μόνο τη δουλειά.